Καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα είπα να κάνω κάποιες ζουλίτσες και επειδή έχει ανοίξει αρκετά ο καιρός, νομίζω ότι τα πολύ χειμωνιάτικα, τα χοντρά, τα μάλινα και αυτά δεν πρόκειται να ξαναφορεθούν. Οπότε λέω να μαζέψω έστω λίγο τα μάλινα πάνω, ούτως ώστε να μην πιάνουν χώρο και να κατεβάσω λίγα ελαφριά έτσι καλοκαιρινά. Οπότε πάμε για αρχή να στρώσουμε το χάος το κρεβάτι, μιας που αέρισα, να το στρώσουμε και να ξεκινήσουμε να μαζέψουμε κάποια από τα πολύ χοντρά μας ρούχα. Όποιος εδώ μέσα ψάχνει για στρώμα και όλα κάνουν λακκούβες ή το οτιδήποτε, έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη από αυτή την εταιρεία, η οποία δεν μας έχει κάνει λακκούβα εδώ και 2 χρόνια που το έχουμε, 1,5 πόσο το έχουμε δεν θυμάμαι, και εμείς με αυτό το κριτήριο το αγοράσαμε, γιατί ήταν ένα ζευγάρι στο φούρνο που ερχόντουσαν και τους είπαμε ότι ψάχνουμε για στρώμα και μας λένε το έχουμε 7 χρόνια και δεν έχει κάνει λακκούβα, γιατί όσα στρώματα παίρναμε έκαναν λακκούβα, παρόλο που τα γυρνούσαμε κάθε μήνα, δηλαδή άλλαζε πλευρά το στρώμα, το κάναμε, το γυρνούσαμε από εδώ, το γυρνούσαμε από εκεί, τίποτα, όλα κάναν λακκούβα. Με αυτό μείναμε πάρα πολύ ευχαριστημένοι, προς το παρόν τουλάχιστον. Έχει και ανώστρωμα. Ναι, όποιοι ψάχνετε, από τα εντός το πήραμε. Έχει και τη μάρκα του εντός, αλλά όχι, μόνο αυτή τη Σίλη λέγεται, δεν ξέρω πώς λέγεται. Πάρα πολύ ευχαριστημένη. Μιας που ξεκίνησα, λέω να βγάλω και αυτές τις μαξιλάρες να τις πλύνω στο επόμενο πλυντήριο. Όταν τις έκανα αυτές τις μαξιλάρες, εγώ τις ήθελα, η αλήθεια είναι, πιο χοντρές, αλλά μου έλεγε ο διαματής, αυτός που μας έκανε τα έπιπλα, ότι θα βγουν τα πόδια μας πολύ κάτω. Οπότε λέω άιντε να μην το μεγαλώσω πολύ το κρεβάτι, γιατί δεν ξέρω σε τι σπίτι θα βρεθώ κτλ. Δόξα τω Θεώ το σκέφτηκα, γιατί τότε μπορεί να ήμασταν σε ευρύχωρο, αλλά τώρα δεν είναι και τόσο ευρύχωρο το σπίτι. Βέβαια το δωμάτιο είναι εντάξει. Ήταν και πιο μεγάλο, απλά κάναμε εδώ ένα δωμάτιο ντουλάπα που το έχουμε κλείσει κάπως σαν δωμάτιο ντουλάπα, οπότε κλείσαμε λίγο το χώρο. Και αυτά εδώ δεν ξέρω καν πώς πλένονται. Λέω να τα πλένω στους 30 για σιγουριά, μη μου ξεβάψουν. Είναι ένα σαν βελουτέ και λέω μην ξεβάψουν, οπότε ναι, θα το πλένω στους 30 και ό,τι γίνει. Έτοιμες και οι μαξιλάρες να μπουν στο επόμενο πλυντήριο. Θα ξεσκονίσω λίγο τώρα και θα αρχίσω λίγο με τα ρούχα, να βάλω λίγα πράγματα, όχι πολλά, γιατί εντάξει ακόμα δεν καλοκαίριασε και είναι Απρίλιος και αρνούμε να βγάλω το καλοκαιρινά. Βασικά έχω πάρει πολλά τέτοια, είναι από το IKEA. Είναι αυτά εδώ, τα οποία είναι πάρα πολύ ανθεκτικά και βάζω χειμωνιάτικα καλοκαιρινά σε τέτοια. Και λέω τώρα να ανοίξω αυτό εδώ πέρα, που δεν το χρειάστηκα στα καλοκαιρινά, γιατί τα καλοκαιρινά είναι και πιο μαζεμένα. Συγγνώμη για το θόρυβο, αλλά κάνουν έργα εδώ. Οπότε ναι, τώρα στα χειμωνιάτικα θα χρειαστεί. Έχω 2 μεγάλα τέτοια, τα οποία βάζω τα χειμωνιάτικά μας, και 2 μικρά. Ίσως τώρα στα χειμωνιάτικα, επειδή είναι και τα μπουφάν και αυτά, να χρειαστώ κι άλλα. Βασικά όχι, ίσως σίγουρα. Θα πάω στα IKEA να πάρω κι άλλα. Και έτοιμο. Νομίζω θα χωρέσει πολύ λίγα πράγματα, ίσα λίγες μπλουζίδες θα χωρέσει εδώ μέσα και δεν πειράζει.
πρέπει να πάω στα IKEA άμεσα. Με λίγες μπλούζες μάλινες γέμισε και μπίμπαρε. Οπότε νομίζω ότι αυτή τη βδομάδα πρέπει να πάμε στα IKEA, γιατί δεν θα χωρέσουν. Τα καλοκαιρινά καλά χώρεσαν μέσα σε 3 ας πούμε τέτοια, αν και τα 2 είναι μεγάλα. Αλλά ναι, τα χειμωνιάτικα με τίποτα. Όλα αυτά τα μπουφάν μου που θα μπουνε, τι, δεν ξέρω ειλικρινά. Θέλω να φύγουν όμως, εντάξει θα κρατήσω λίγα, ούτως ή άλλως δεν θα έχω, τα καλοκαιρινά δεν πιάνουν και πολύ χώρο όπως τα χειμωνιάτικα που είναι με όγκο. Αλλά δεν θέλω και όλο το πάνω μέρος να έχει μόνο μπουφάν. Δεν ξέρω, αλήθεια. Θέλω ένα σπίτι που να έχει ένα δωμάτιο ολόκληρο ντουλάπα, τίποτα άλλο δεν ζητάω. Πρωί έχουμε αυτό εντωμεταξύ, μπιπ. Δεν μπορώ άλλο, αλήθεια. Κάνουν εδώ πέρα, βάζουν οπτική ίνα, δεν ξέρω κι εγώ τι βάζουνε και μας έχουν ταράξει, αλλά δεν θα πτωηθώ. Θα πάω για πρωινό καφεδάκι, αν και δεν έχω πιει το μισό, αλλά θα βγω στο μπαλκόνι να ράξω λίγο ακόμα, έτσι να πιω το καφεδάκι μου για να πάρω δυνάμεις να πάω να πλένω το μπάνιο. Θα σε πάρω μαζί μου. Που δεν μου αρέσει καθόλου το καλοκαίρι, λατρεύω την άνοιξη. Λατρεύω αυτόν τον καιρό που κάθεσαι έξω, που με το που σχολάει ο Αποστόλης λέμε μπαλκόνι, ξέρω εγώ, και βγαίνουμε έξω και μιλάμε και συζητάμε και ανοίγει διάθεση ρε παιδί μου την άνοιξη. Μετά το καλοκαίρι τρέχα γύρευε, ζέστη, να μην μπορείς να κάνεις τίποτα. Air condition δεν το χωνεύουμε γενικότερα, δεν είμαστε πολύ φαν, οπότε σκάμε. Η θάλασσα εδώ στη Θεσσαλονίκη με τα χιάλια, για να πας δηλαδή με το flyover, καληνύχτα. Ενώ στο Βόλο την είχαμε κάτω από τα πόδια μας. Πραγματικά κατέβαινε στο στενό και ήταν η θάλασσα. Μέχρι να στεγνώσουν τα ρούχα έξω, πάω να κάνω γρήγορα το μπάνιο. Το καλάθι εκείνο θέλει τακτοποίηση μετά. Οπότε πάω να αδειάσω για αρχή το μπάνιο για να ξεκινήσω το πλύσιμο. Και το μπάνιο έγινε λίγο μπλε από την πάψια, στεγνώνει ακόμα και ήρθε η ώρα να βάλω τα πράγματα στη θέση τους. Τέλος με το μπάνιο, πάμε να δούμε αν στέγνωσαν τα ρούχα έξω, που είμαι σίγουρη ότι στέγνωσαν τα ρούχα. Κατάλαβες, το κάλυμα και τα συναφή, για να τα βάλουμε στη θέση τους και να αρχίζει να γίνεται δωμάτιο, γιατί τώρα είναι ένα χούρι. Έξω έχει μια τέλεια μέρα. Όχι απλά στέγνωσαν, και είναι κιόλας.
ένα ακόμα μανταλάκι στην ονά μου. Πιστεύω ότι η νονά μου δεν θα χρειαστεί για τα επόμενα 10 χρόνια να αγοράσει μανταλάκια, γιατί μένει στο ισόγειο και κάθε μέρα μου πέφτουν 5-6 μανταλάκια, οπότε καταλαβαίνεις ότι για τα επόμενα χρόνια της ζωής της δεν θα χρειάζεται μανταλάκια όσο συνεχίζω να ζω εγώ εδώ πάνω. Πάμε να βάλουμε τις μαξιλάρες στη θέση τους. Πάλι καλά, ούτε μάζεψαν ούτε τίποτα. Τα πίνα στους 30 βαθμούς. Τόσο μαλακάκια φράτα. Γιατί πάντα η πρώτη μπαίνει τέλεια και η δεύτερη σου βγάζει την ψυχή? Αναρωτιέμαι. Πάντα όμως. Και στα μαξιλάρια και στις μαξιλάρες. Και αν βγάλω και του καναπέ τα μαξιλάρια, αυτό το πράγμα. Το πρώτο μπαίνει τέλεια, λες εύκολα, και μετά τα άλλα σε παιδεύουν την ψυχή. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Επίσης ένα ακόμα πράγμα που δεν ήξερα είναι ότι πρέπει να πλένουμε τις μαξιλαροθήκες και όλα αυτά εδώ που έχουν φερμουάρ με κλειστό το φερμουάρ και ποτέ με ανοιχτό, γιατί χαλάνε. Δεν είχα ιδέα και πάλι καλά με ενημέρωσαν, γιατί είχα χαλάσει κανένα 2 μαξιλαροθήκες στο καναπέ και έλεγα μα γιατί όταν τα βγάζω από το πλυντήριο μετά χαλάνε? Γιατί δεν πρέπει να τα πλένεις με ανοιχτό φερμουάρ. Δεν ξέρω αν δεν το ξέρεις, αν δεν το ξέρεις σου το είπα σήμερα. Ναι, είναι ok. Θέλω και το κάλυμα να το βάλουμε στο στρώμα για να το στρώσω. Λατρεύω τα σεντόνια τα οποία είναι με λάστιχο. Απεχθάνω το γεγονός ότι δεν μπορώ να τα σιδερώσω ποτέ καλά. Βασικά αν κάτσω μπορώ να τα σιδερώσω, αλλά δεν έχω ποτέ την υπομονή να πιάσω γωνία με γωνία, να τα βάλω στη γωνία του σίδερου. Δηλαδή μου φαίνεται πολύ χρονοβόρο, οπότε ποτέ δεν τα σιδερώνω καλά, ίσα που τα πατάω λίγο στη μέση και αυτό. Αλλά τα λατρεύω, μου αρέσουν πάρα πολύ. Τάκ, τάκ, 4 κινήσεις, έχεις τρώσει κρεβάτι. Ενώ αλλιώς παιδεύεσαι, όχι να το βάλεις από κάτω, όχι. Όχι. Ήρθε η ώρα για το σίδερο, τη χαρά. Η αλήθεια είναι πως μου αρέσει να σιδερώνω, οπότε έχω και πολύ λίγα να σιδερώσω, δεν φαίνονται. Οπότε πάμε να τα σιδερώσουμε παρέα. Βέβαια έχει και το καφέ της χαράς, τρελαίνομαι. Όταν έχει καφέ της χαράς θέλω να σιδερώνω. Οπότε ναι, πάμε να τα σιδερώσουμε λίγο παρέα. Μετά να βάλουμε και κάτι μαξιλαροθήκες που έπλυνα από τα μαξιλάρια του καναπέ, να τα βάλουμε και αυτά. Και να πάμε στο σπίτι των γονιών μου, το οποίο το ανακαινίζουνε. Το βάφουνε, άλλαξαν και έβαλαν και ένα τοίχο να κλείσουν το πάνω μέρος. Θα το κάνω και αυτό βιντεάκι, όλη την ανακαίνιση και γενικά το τι αλλάξαμε κτλ. Αλλά αυτό θα είναι ένα άλλο βιντεάκι, οπότε θα πάμε να δούμε πώς το βάψανε σήμερα. Να κάνουμε και κάτι άλλες ζουλίτσες και να γυρίσουμε. Τώρα είναι 5 και 5, 6 ώρα πρέπει να είμαι στους γονείς μου. Πάμε να φτιάξω ένα γρήγορο pancake υγιεινό. Το λέω υγιεινό γιατί δεν έχει βούτυρα, δηλαδή είναι πάρα πολύ εύκολη η έκδοση των pancakes. Οπότε πάω να φτιάξω γιατί θέλω σαν τρελή γλυκό για να φύγουμε 5:30 από εδώ. Τρέχω.
γίνονται τα pancake μου. Εγώ θα φτιάξω να φάω αμυγδαλοβούτυρο με μπανάνα και κανέλα και φουντουκοβούτυρο με ανθόμελο. Θα τα λείψω. Είναι πεντανόστιμα αυτά τα βούτυρα ξηρών καρπών. Οπότε θα πάω να φτιάξω τώρα το δικό μου το pancake για να φάω. Ό,τι καλύτερο έχω φάει. Τι? Ό,τι. Είναι 5 και 27 και έχω τελειώσει ήδη τα pancake και ετοιμαζόμαστε να φύγουμε αφού φάω τα άλλα δύο που έχω φτιάξει. Πάμε να δούμε το σπίτι. Αχ, τι ωραία, τι χαρά που έχω, Θεέ μου. Μετά θα πάμε να πάρουμε ένα δέμα που ήρθε στο κτέλ από Βόλο που ξέχασα κάτι τσίπουρα και θα γυρίσουμε στο σπίτι να κάτσουμε μπαλκονάδα. Έχουν γίνει φανταστικά, φώτισε το σπίτι. Εντάξει, θα κρατήσουμε τους κωδικούς. Ξετρελάθηκα. Οι επιλογές μου είναι μία και μία, ρε φίλε. Όταν δίνω εγώ επιλογή για σπίτι, παραδέξου. Όχι, παραδέξου. Στο σπίτι μας... Κλείς το βίντεο να σου απαντήσω. Παραδέξου, στο σπίτι μας όταν έδωσα εγώ, τι έγινε? Ροζ. Δεν λέω για αυτή τη φορά. Αυτό ήταν ήμουν εκεί άπειρη. Μετά στην επόμενη που όλοι τα βγάζουν λάθος τα χρώματα. Εγώ τι έκανα, πες? Μου έβγαλες μουσική. Έβγαλα το τέλειο χρώμα. Αυτή είναι η σωστή απάντηση και μόνο. Γεια σου, Όλγα. Βόλτα αυτό σε βγάζει. Μαντέψτε πού βρισκόμαστε. Είναι, δεν ξέρω άμα θα το βρει κανένας. Δεν ξέρω με τίποτα. Δεν θα μπορούσαμε να είμαστε πουθενά αλλού πέρα από το Γιούγος. Εμείς του έχουμε χτίσει κάθε ανακαίνιση που κάνει ο άνθρωπος. €1 δικαιούσε. Από το τάλιρο. Άσε ρε να δούμε. 5 ευρώ θα βάλεις. Άσε να δούμε τι θα φάει. 5 ευρώ θα βάλεις. Άμα δεν ασημώσεις δεν παίρνεις είσαι εδώ. Ασήμωσε. Άντε ρε κατάλαβα. Ήρθε το δέματάκι. Πάσαμε στο σπίτι. Βάλαμε πιτζάμες και φεύγουμε για μπαλκονάδα. Έχει πάρει ήδη θέση. Αι. Σκάβουνε βραδιάτικα, δεν ξέρω. Κάπως έτσι τελείωσε και αυτή η μέρα. Φιλιά πολλά, τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.